Πριν δώσω το λόγο σε μία επιστήμονα, η οποία είναι μεγάλη μου τιμή που είναι εδώ σήμερα και εκπροσωπεί το Νάσιο Καρδιοχειρουργικό Κέντρο, θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Εθνικό Οργανισμό Μεταμοσχεύσεων, στους συλλόγους Συνεχίζω, Υπάρχω και τη Σκητάλη που ήταν εχθές. Είναι τιμή για μας αυτοί όλοι οι σύλλογοι να ενώνονται και να αρχίσουμε να δουλεύουμε πάνω στο νόημα της δωρεάς οργάνων. Πραγματικά θα καλέσω για 2 λεπτά, αν θέλετε, κυρία Θεοδωρίδου, πριν δώσουμε το λόγο στην κυρία Κουζιούτα, ένα μικρό χαιρετισμό από το μικρόφωνο μας. Γεια σας και από μένα. Είμαι η Χριστίνα Θεοδωρίδου, εκπροσωπώ τους μεταμοσχευμένους ύπατος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Νομίζω ότι ο προηγούμενος ομιλητής έδωσε όλο το συναίσθημα που διακατέχει εμάς τους μεταμοσχευμένους. Είναι ιδιαίτερη μέρα σήμερα για μένα, γιατί εκτός από τους εκλεκτούς επιστήμονες που υπάρχουν με τις εισηγήσεις τους και μας διαφωτίζουν, και τους λήπτες οργάνων, γιατί η μεταμόσχευση είναι μία και είναι για όλα τα όργανα ίδια. Είναι ιδιαίτερη τιμή να βρίσκομαι στον ίδιο χώρο με τις οικογένειες των δοτών. Εκ μέρους των μεταμοσχευμένων ύπατος, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά για όλες τις οικογένειες που τη δυσκολότερη στιγμή της ζωής, τη δύσκολη αυτή καμπή της ζωής τους, προσπάθησαν να ξεγελάσουν το θάνατο και ενώ τους πήρανε τον άνθρωπό τους, με το ναι που είπανε, κέρδισαν 7 ζωές και όχι μόνον 7 ζωές ατόφιες, αλλά έδωσαν τη χαρά σε 7 οικογένειες να έχουν τους ανθρώπους τους. Με ένα ναι που είπε η οικογένεια του δότη μου, έδωσε τη δυνατότητα στα παιδιά μου να μην μείνουν ορφανά, να μεγαλώσω 2 χρήσιμους πολίτες. Με το ναι που είπε η Κέλλη, δεν άφησε ορφανό το παιδί της Άντι. Νομίζω ότι σήμερα άκουσα επιπλέον κάτι άλλο που ήταν πολύ τιμητικό για μένα. Η κυρία Οικονόμου είχαμε συναντηθεί πριν πολλά χρόνια και μου είπε ότι εκείνη τη μέρα που τη συνάντησα ήταν το λάκτισμα για να ασχοληθεί περισσότερο με τις μεταμοσχεύσεις. Αυτό είναι ένα μεγάλο παράσημο για μένα και για όλους τους μεταμοσχευμένους. Σας ευχαριστώ πολύ. Συνεχίστε αυτό που κάνετε. Και είναι υποχρέωση όλων μας να δραστηριοποιηθούμε σαν κοινωνία και σαν άτομα προσωπικά ο καθένας, ώστε όσο δυνατόν περισσότεροι συνασθενείς μας να κερδίσουν το δώρο της ζωής και να βλέπουν κάθε πρωί το ξημέρωμα και τον ήλιο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε την κυρία Θεοδωρίδου.